Μυθαπνέων στα δυτικά Ανατολική, 4 με 6 στο Ιόνιο τοπικά έως και 7 μποφόρ και βοριάδες στα ανατολικά που στο Αιγαίο θα φτάσουν τα 7, ακόμα και τα 8 μποφόρ. Θερμοκρασία σε πτώση, με παγετό στα υπηρετικά το πρωί και το βράδυ, θα κοιμαθεί στα βόρεια από -8. Πόσα ένσημα πρέπει να έχεις για να βγεις στη σύνταξη? 5 έως 13, στις Κυκλάδες, στην Κρήτη και τα Δωδεκάνησα από 6 έως 12 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική περιμένουμε νεφώσεις που θα πυκνώσουν με χιονόνερο στα παιδινά και χιόνια στα βουνά, αλλά το βράδυ και σε χαμηλότερο υψόμετρο στα βόρεια και δυτικά κυρίως του νομού. Βοριάδες 5 με 6, στα νυχτά 7 με τάση ενίσχυσης και θερμοκρασία από -1 έως 13 βαθμούς Κελσίου. Και στη Θεσσαλονίκη περιμένουμε νεφώσεις που θα πυκνώσουν με βροχές και χιονόνερο στα παιδινά και λίγα κατά κανόνα χιόνια στα γύρω-ορεινά, βοριάδες 4 με 5 μποφόρ και θερμοκρασία από -3 έως 9 βαθμούς Κελσίου την Πέμπτη. Ενώ στα δυτικά και τα βόρεια περιμένουμε γενικά έθριο ουρανό, στις υπόλοιπες περιοχές νεφώσεις με τοπικές